Ρετρό ιστορίες με τον Παναγιώτη Γιαλό. Καλεσμένος ο διεθνής τερματοφύλακας Τάκης Παντέλης στην εκπομπή Ενημέρωση κι άλλα, αυτήν την Τετάρτη 23:30 στο High TV. Φίλες και φίλοι, συνεχίζουμε την εκπομπή μας Ρετρό ιστορίες του αθλητισμού με τον Τάκη Παντέλη. Ξεκίνησε τη σταδιοδρομία του από τον Απόλλωνα Αθηνών σε ηλικία 18 ετών την περίοδο 1973-1974 και την τερμάτισε στο Πανιόνιο το 1987-1988 όταν ήταν ήδη 33 χρονών. Στην ομάδα της Ριζούπολης έπαιξε για 8 συνεχείς σεζόν το 1974-75 στη Β' Εθνική έως και το 1980-81. Συμπληρώνοντας 130 συμμετοχές, το καλοκαίρι του 1981 μεταγράφηκε στον ΠΑΟΚ, όπου αγωνίστηκε για 6 ακόμα έτη, μέχρι και το 1986-87. Ήταν ο βασικός τερματοφύλακας της ομάδος και την περίοδο 1984-85, όταν ο δικέφαλος του Βορρά κατέκτησε το πρωτάθλημα. Έκλεισε την επαγγελματική του καριέρα στον Πανιόνιο. Συνολικά έφτασε 230 παρουσίες στην Α-εθνική κατηγορία. Επίσης χρήστηκε 3 φορές διεθνής. Το ντεμπούτο του το πραγματοποιήθηκε στις 23 Σεπτεμβρίου του 1981 στην Θεσσαλονίκη στο φιλικό αγώνα Ελλάδος-Σουηδίας 2-1. Ενώ χρησιμοποιήθηκε και στα μάτς της προκριματικής φάσης Παγκοσμίου Κυπέλου του 1982 στην Ιταλία. Στις 11 Τετάρτου 1981 αποτέλεσμα 1-1, όταν είχε εξαιρετική απόδοση και με την Ιουγκοσλαβία, ήταν 1-2. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με τον Τάκη Παντέλη. Τάκη, ήθελα να ξεκινήσω ως εξής. Πότε ξεκίνησες το ποδόσφαιρο στον Απόλλωνα Αθηνών, σε ποια ηλικία? Καταρχήν καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση που μου κάνατε. Εγώ σε ηλικία 14 χρονών γράφτηκα στο ατσικό του Απόλλων. Τότε υπήρχε ατσικό, το οποίο δεν υπάρχει σήμερα. Το σπίτι μου ήταν 1000 μέτρα από το γήπεδο της Ριζούπολης. Το 1973-74 με τον Αρκέτα Παναγούλια που με έκανε επαγγελματία. Με ήξερε από Εθνική Νέων, Εθνική Ελπίδων. Και το 1981 έγινε η μεταγραφή μου στον ΠΑΟΚ. Στον ΠΑΟΚ. Πώς έγινε η μεταγραφή, σε ζήτησε κάποιος προπονητής, ποιος σε επέλεξε? Ο Λόρατ ήθελε από την πρώτη χρονιά που είχε πάει στον ΠΑΟΚ. Τελικά δεν τα βρήκανε, γιατί τότε τα συμβόλαια δεν είναι όπως σήμερα. Εκεί είχες 8ετία, 12ετία και σου έκανε προσφορά το σωματείο. Και αν δεν τη δεχόσουν, έπρεπε να φέρεις το 50% επιπλέον για να φύγεις. Ναι. Παίζεις στον ΠΑΟΚ μέχρι το 1986-87. Όχι. Για πες μου τώρα, το 1985 ο ΠΑΟΚ πήρε το πρωτάθλημα και ήσουν ο βασικός τερματοφύλακας στην ομάδα της Θεσσαλονίκης με αναπληρωματικό τον Λάκη Στεριούδα. Άρα, την επόμενη χρονιά όμως, ο Τάκης Παντέλης φεύγει από τον ΠΑΟΚ. Έγινε κάτι ξαφνικό? Ναι, είχα ένα πρόβλημα με τη διοίκηση τότε, όταν είχε αποχωρήσει ο Παντελάκης. Δεν θέλω να αναφερθώ, γιατί αυτοί οι άνθρωποι ήταν η καταστροφή του ΠΑΟΚ και όπως απεδείχθη τα επόμενα χρόνια που είχε φτάσει ο ΠΑΟΚ. Ναι. Έφυγα εγώ, είπα σταματάω το ποδόσφαιρο, μου έγινε μια πρόταση το Σεπτέμβριο από τον Πανιόνιο. Επειδή ήταν ένα ιστορικό σωματείο, δέχτηκα την πρόταση, συμφωνήσαμε και είχα δικαίωμα από το Δεκέμβριο. Μετά τον Πανιόνιο το ανέλαβε η ομάδα του Κοσκοτά τότε ναι. Και έφερνε παίχτες από Ολυμπιακό και φύγαμε αρκετοί, λύσαμε τα συμβόλαιά μας και φύγαμε και σταμάτησα το ποδόσφαιρο και ασχολούμαι με το είδος του τερματοφύλακα. Πάμε τώρα σε άλλα τεχνικά θέματα. Ποιος κυνηγός σε δυσκόλευε περισσότερο σαν τερματοφύλακα? Είχα ακούσει ότι μου είχες πει στην προηγούμενη συνέντευξη το 2017 που σε είχα βαφτίσει
το πουλί νούμερο 2 με πρώτο πουλί τον Τάκη Οικονομόπουλο. Το θυμάσαι αυτό? Πολύ τότε, ναι. Αυτό... Είχες το ίδιο στυλ, το ίδιο ξεπέταγμα και γι' αυτό κι εγώ... Ήταν ο Τάκης Οικονομόπουλος, ήταν το πρότυπό μου. Ήταν ο μεγάλος τερματοφύλακας όλων των εποχών. Ναι. Αυτό που έχω δει μέχρι σήμερα εγώ. Ναι. Τι να πω τώρα, δηλαδή για τον Τάκη τον Οικονομόπουλο, τι μπορεί να πει κάποιος. Ναι. Όχι, η ερώτηση είναι άλλη. Ποιος κυνηγός σε δυσκόλευε σαν τερματοφύλακα? Είχες πει ο Αντώνης Αντωνιάδης. Ήταν ο Αντώνης Αντωνιάδης, ο Θωμάς ο Μαύρος. Γιατί δυσκόλευε? Γιατί ο Αντώνης είχε δύο πόδια τα οποία, θα πω τώρα, δεν ήταν μπαλαδόρος. Όχι, αλλά είχε εύκολο το δίχτυ. Ναι. Είχε εύκολο τον γκολ. Όταν έπιανε ένα σουτ, δεν μπορείς να υπολογίσεις καλά που σουτάρει. Ένας άλλος πιο επικίνδυνος κυνηγός ήταν όμως ο Θωμάς ο Μαύρος. Ο Θωμάς ο Μαύρος και αυτός επικίνδυνος. Αυτός για μένα ήταν ο πιο επικίνδυνος κυνηγός που έχει βγάλει η Ελλάδα. Αλλά τέτοιοι φορ, σαν τον Αντωνιάδη, το Θωμά το Μαύρο που βγάζανε κάθε χρόνο πάνω από 20 γκολ, που σήμερα δεν τα βλέπουμε αυτά, δυστυχώς. Ναι. Έχει έλλειψη το ελληνικό ποδόσφαιρο από τέτοιους παίχτες, ηγέτες παίχτες, οι οποίοι δεν υπάρχουν. Δυστυχώς έρχονται οι ξένοι παίχτες μετρίου, να το πω, αναστήματος. Να ρωτήσω κάτι, συγγνώμη τώρα. Το 1985 είσαι ο βασικός τερματοφύλακας του ΠΑΟΚ, πρωταθλητής Ελλάδος. Και παίζεις μόνο 3 παιχνίδια στην Εθνική. Είχες μπροστά σου καλούς τερματοφύλακες? Δεν ήταν αυτό. Δεν με καλούσαν για κάποιους λόγους. Ο τότε προπονητής, μία ήταν ο Αρχοντίδης, μία ο Αποστόλου. Έχουν πάει στο Θεό τώρα αυτοί οι άνθρωποι και δεν θα ήθελα να μιλήσω. Ναι, τη χρονιά που πήραμε το πρωτάθλημα, ναι, αδικήθηκα. Ναι, ακριβώς, ναι. Γιατί και κάποιος έλεγε γιατί δεν καλείται τον θυμάμαι τότε Παντέλη. Ο Γιάννης ο Διακογιάννης, ναι, καλή του ώρα εκεί που βρίσκεται ψηλά. Σε εκπομπή την Κυριακή έλεγε γιατί ο Τάκης ο Παντέλης δεν καλείται στην εθνική ομάδα. Τέλος πάντων, είναι κάποια πράγματα γενικά στη ζωή μας, κάποια μας στενοχωρούν, τα αφήνουμε και προχωράμε μπροστά. Ακριβώς. Θέλω να σε ρωτήσω τώρα, 12 χρόνια στον Απόλλωνα Αθηνών, ήταν μια ζωή ολόκληρη. Πώς ήταν η ζωή σου αυτή? Είχες αποκτήσει φίλους, συμπαίκτες που... Ποιον συμπαίκτη είχες που θαύμαζες περισσότερο από τον Απόλλωνα, γιατί ήταν μεγάλη ομάδα Απόλλωνας? Καταρχήν ήταν η γειτονιά μου εκεί. Κατά δεύτερον, τότε όταν ήμουν εγώ στους μικρούς, υπήρχαν στον Απόλλωνα παίχτες που δεν παίξαν εθνική ομάδα. Ήταν ο Άγγελος ο Ράμφος. Ο Ράμφος, ναι. Αυτός είχε από το Περιστέρι. Από το Περιστέρι. Ο Τάκης ο Σμακόπουλος, ο Πολύδωρος ο Γιαννίμπας. Ήταν μετά ο Ιφαντής ο Μπάμπης, μετά ήταν ο Χρήστος ο Αρδίζογλου, παίζαμε και ερασιτεχνικό και εφηβικό μαζί, έγινε πιο μπροστά επαγγελματίας αυτός. Υπήρχαν τότε η μεγάλη ομάδα, γι' αυτό και είχε βγει πιο παλιά ελαφρά ταξιαρχία. Ήταν μια ομάδα που θαύμαζες, αυτούς που πρόλαβα εγώ, τους ανέφερα, ο Βασίλης ο Κυριακού. Αυτός ήταν γκολτζής, είχε βάλει και 5 γκολ σε κάποια μάτια. Όχι, ο Ιφαντής είχε βάλει 8 γκολ. Και ο Κυριακού. Ο Μπάμπης ο Ιφαντής. Για τον Βασίλη τον Κυριακού δεν το θυμάμαι. Ναι. Γι' αυτό και ονομαστεί ελαφρά ταξιαρχία. Για πες μου τώρα, με τον Απόλλωνα είχατε κερδίσει Ολυμπιακό, Παναθηναϊκό, ΑΕΚ? Την τελευταία μου χρονιά που ήταν στον Απόλλωνα, Φεβρουάριος ήτανε. Με Λάσπη είχαμε κερδίσει 1-0 μέσα στη Ριζούπολη. Με Λάσπη? Με Λάσπη το γήπεδο. Ποια ομάδα κερδίσατε? Απόλλων Παναθηναϊκός. Το Παναθηναϊκό, στη Ριζούπολη? Στη Ριζούπολη. Ήταν τότε με τον Ντόζα το Βεσελίνοβιτς, είχαμε κάνει μια καλή χρονιά. Είχαμε καλούς παίχτες και πήγαν πάρα πολύ καλά. Ναι, ναι. 12 χρόνια. Ήσουν ο βασικός τερματοφύλακας. Ήμουνα από μικρό παιδί μες στον Απόλλωνα, γιατί σας λέω το σπίτι μου, το πατρικό, ήταν ούτε 1 χιλιόμετρο. Μια ευθεία, την Ερμονάης ευθεία πάνω ήταν το σπίτι μου. Ναι. Και πήγαινα τα παιχνίδια σαν μικρό παιδί και εγώ τότε, τα βλέπαμε από τη γέφυρα, που δεν υπήρχε το πέταλο. Μετά τα βλέπατε από τη γέφυρα, γιατί δεν μπορούσαμε να μπούμε μέσα. Ποιον τερματοφύλακα είχες αναπληρωματικό στον Απόλλωνα? Είχα πολλά παιδιά. Ήταν ο Βασιλάκης ο Βλασόπουλος, ήταν ο Μάριος ο Σκούρας. Ναι.
Είχε περάσει και ο Ερέα, ο οποίος... Ο Ερέα, αυτός ο Αργεντίνος ένας που μεγάλος ήταν στην ΑΕΚ πρώτα. μεγάλος τερματοφύλακας, ο οποίος... Και μετά ήρθε στον Απόλλωνα. Αυτό το σκέφτομαι και ανατριχιάζω. Έλεγε στον προπονητή, άσε μένα να βάλε το μικρό να παίξει. Ναι. Που δύσκολα να τα ακούσει αυτό το πράγμα. Δηλαδή, εγώ ήμουν τυχερός που περάσανε από εκεί την ηλικία που ήμουν πολύ μικρός, ο Νέστορο Ερέα, καλή του ώρα, και ο Τάκης ο Οικονομόπουλος. Αυτοί οι δύο με βοηθήσανε πάρα πολύ. Ναι. Σε διαφορετικές καταστάσεις. Για πάμε στον ΠΑΟΚ. Εδώ βλέπουμε δεκάδα του... Όχι, εδώ δεν είμαι. Είναι λάθος. Εδώ είναι Ο Στεριούδας. Δεν είμαι εγώ εδώ. ο Απόλλων είναι εδώ. Όχι, ο ΠΑΟΚ είναι. ΠΑΟΚ είναι, στο είπα, ναι. Ναι, δεν είμαι εγώ. Α, δεν είσαι εδώ. Δεν ξέρω αυτή τη φωτογραφία. Α, δεν είσαι εκεί, Λοιπόν, στον ΠΑΟΚ, για πες μου τώρα, στον ΠΑΟΚ έκανες... Στον ΠΑΟΚ κάτσα 5 χρόνια, έκανα 130... 5 χρόνια στον ΠΑΟΚ. 5 χρόνια, έκανα 110 συμμετοχές. Ναι, από εκεί. 110 συμμετοχές στον ΠΑΟΚ. Η Τούμπα γέμιζε πάντα, εκεί έζησες μεγάλες στιγμές, έτσι. Ναι, εκεί όταν πρωτοπήγα την πρώτη μέρα, όταν με πήγανε στο ξενοδοχείο να μείνω το βράδυ, είχα πει στον εαυτό μου, κοιτώντας τον καθρέφτη, το έχω πει πολλές φορές αυτό, ότι ή θα φύγω νύχτα, να με πάρει κανένας χαμπάρι για να φύγω για Αθήνα, ή θα γίνω ήρωας. Ναι. Και θα με αγαπήσει ο κόσμος. Σε είχε αγαπήσει ο κόσμος. Έγινε το δεύτερο. Στην Τούμπα. Ναι. Είχατε κερδίσει ντέρμπι, Παναθηναϊκό, Ολυμπιακό. Καλά, μέσα στην Τούμπα δεν το συζητάμε. Όλες οι ομάδες που περνάγανε οι μεγάλες χάνανε. Χάνανε, έτσι. Μόνο η ΑΕΚ λίγο μας δυσκόλευε. Η ΑΕΚ. Τα χρόνια που παίξα εγώ. Κάποιο περιστατικό, αν θυμάσαι, με τον ΠΑΟΚ ή ωραίο ή κάπου άσχημο. Παναγιώτη μου, θα σου πω. Την πρώτη χρονιά που είμαι στον ΠΑΟΚ, τέταρτη, πέμπτη αγωνιστική, δεν θυμάμαι ποια ήταν, παίζουμε το Ολυμπιακό στην Τούμπα. Ναι. Και τότε μας μάζευε ο διαιτητής στο κέντρο του γηπέδου και έλεγε αυτά που ήθελε να πει. Α. Και εκεί την ώρα πετάγεται ο Νίκος ο Βακούλας και λέει και να φάμε 2 γκολ, να σηκωθούμε να φύγουμε. Δηλαδή αυτό που λέγανε ότι από το αεροδρόμιο χάνανε, ναι, ήτανε... το άκουσα και το είδα με τα μάτια μου. Συνέβαινε. Ναι. Επεισόδια είχαμε εκεί στα παιχνίδια στα ντέρμπι. Όχι, τότε δεν γινόντουσαν επεισόδια. Δεν είχαμε θέματα εκεί. Ναι. Κάτι άλλο θες να πεις, γιατί τελειώνει ο χρόνος. Ναι. Είμαι αυτή τη στιγμή... για τα Μελίσια, με την ομάδα των Μελισσίων να πούμε. Το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο, δυστυχώς, ο Γενικός Γραμματέας του Αθλητισμού, γενικά οι κυβερνήσεις που έρχονται δεν το βοηθάνε. Στα Μελίσια υπάρχουν άνθρωποι που... Σε τι κατηγορία είναι? Είναι αλφατοπικό, άνθρωποι οι οποίοι προσπαθούν να βοηθήσουν. Υπάρχει ένας άνθρωπος εκεί, ο Αλέξης ο Κανέλος, που τρέχει για όλα για την ομάδα. Είναι μια σφουγγαρίστρα, εγώ τον λέω, που τα μαζεύει όλα. Αλλά δυστυχώς από το κράτος δεν έχουν τα τοπικά πρωταθλήματα οικονομική ενίσχυση. Και αυτό πρέπει να το προσέξουν. Γιατί από εκεί θα βγουν οι παίχτες. Από εκεί βγαίνει ο αθλητισμός. Δεν είναι μόνο η λεζάντα, η βιτρίνα. Και κάτι τελευταίο τώρα, θέλω να μου πεις, Τάκης Παντέλης, τι πρέπει να γίνει για τη βία στα γήπεδα. Ποιοι είναι οι υπεύθυνοι? Οι πρόεδροι, κανένας άλλος. Οι πρόεδροι πρέπει να λάβουν τα μέτρα τους. Αυτοί δεν είναι οι επιχειρήσεις δικές τους, δεν είναι? Δηλαδή την επιχείρηση δικιά τους πάνε να τη χαλάσουν. Αυτοί πρέπει να πάρουν μέτρα, κανένας άλλος. Μετά το παιχνίδι με τη West Ham που δεν κουνήθηκε τίποτα, ούτε αναπτήρας δεν ανάψανε, το επόμενο παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ υπήρχε η ίδια εικόνα, διότι είχε τιμωρηθεί ο Ολυμπιακός από τον Χουανκάρ. Όμως, αν υπάρχει θέληση, όλα γίνονται. Το κακό για το ελληνικό ποδόσφαιρο είναι μόνο οι προέδροι. Αυτοί πρέπει να λαμβάνουν μέτρα και αποφάσεις. Αν δεν λάβουν μέτρα και αποφάσεις αυτοί οι άνθρωποι, το ποδόσφαιρο όσο πάει και βουλιάζει. Θα έρθει κάποια στιγμή που δεν θα πάει πιο κάτω. Άρα εξαρτάται από τους προέδρους να σταματήσει αυτό το κακό. Ποιον εξαρτάται? Με τα καπνογόνα, με τις φωτοβολίδες που μπαίνουν μέσα στο γήπεδο. Δικιά τους δεν είναι η επιχείρηση. Δεν μπορεί σε μια επιχείρηση που είμαι εγώ να διοικεί κάποιος άλλος. Ακριβώς.
Ακριβώς. Κάτι άλλο θέλουμε γιατί τελειώνει ο χρόνος. Τι άλλο, το ελληνικό ποδόσφαιρο δεν είναι σε καλό... Και για τους ξένους παίκτες που βάζουν παίκτες ανύπαρκτους ξένους και τα Ελληνόπουλα δεν παίζουν. Αυτό είναι σκοτεινό δωμάτιο, να το πω έτσι. Τα ξέρουν καλύτερα αυτοί που τα δημιουργούν και αυτοί μπορούν να τα αλλάξουν ή μπορούν να τα συνεχίσουν. Τι τους φέρει, τι θέλουν. Έχουμε πώς το λένε, ακαδημίες χιλιάδες και τα παιδιά δεν μπαίνουν στην πρώτη ομάδα. Αυτό πρέπει να λυθεί το θέμα. Δεν έχουν συμφέροντα. Γιατί να προωθήσουν Ελληνόπουλα, ενώ έρχεται ο ξένος και έχουν άλλες καταστάσεις. Κάνουν κουμάντο οι μανατζαρέοι. Αυτό ας το δουν οι αρμόδιοι. Εμείς δεν μπορούμε να πούμε τίποτα. Έχουμε χρόνο. 1 λεπτό. Πάμε, 1 λεπτό. Τάκης Παντέλης, ωραίος, ήταν εκπληκτικός τερματοφύλακας και καλό παιδί. Ευχαριστώ πολύ. Αυτό το λαμβάνω και όταν πάω στη Θεσσαλονίκη, πόσο με αγαπάει ο κόσμος. Και γι' αυτό η Θεσσαλονίκη είναι η δεύτερη, πώς να το πω, γεννήθηκα στην Αθήνα, μεγάλωσα στην Αθήνα, ανδρώθηκα στη Θεσσαλονίκη όμως. Θα σε δει η Θεσσαλονίκη να πεις τα χαιρετίσματα από εδώ. Τους εύχομαι ο ΠΑΟΚ να προχωρήσει, να περάσει στους ομίλους, γιατί ακόμα δεν έχει περάσει. Ναι. Και εύχομαι και φέτος να πάρει έναν τίτλο από τους δύο. Να ευχαριστήσω τον Τάκη Παντέλη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Ναι, σου εύχομαι τα καλύτερα. Ευχαριστώ. Και εσάς κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μας είδατε και μας ακούσατε.